Μήπως ο χειμωνιάτικος καιρός, η έλλειψη παρακίνησης ή άσκησης σε κάνουν να αισθάνεσαι κούραση και εξάντληση? Σου έχω λύση. Υγρό αγελαδινό πρωτόγαλα των 12 πρώτων ωρών. Είναι ένα υψηλής ποιότητας προϊόν που αποτελείται αποκλειστικά από το πλεονάζο πρωτόγαλα, το συστατικό δηλαδή που παράγουν όλα τα θηλαστικά τις πρώτες ώρες μετά τον τοκετό, προκειμένου να θρέψουν και να δώσουν αντισώματα στα νεογνά τους. Πολύ πλούσιο σε αυξητικούς παράγοντες, φυσικά αντιβιωτικά και ενισχύει ολιστικά τον ανθρώπινο οργανισμό. Προϊόν ανώτερης ποιότητας, χωρίς κατάλοιπα αντιβιωτικών, χωρίς προσθήκη χρωστικών και συντηρητικών βέβαια. Αυτό το 100% υγρό αγελαδινό πρωτόγαλα υποστηρίζει όλη την οικογένεια, συμβάλλοντας στη διατήρηση καλής κατάστασης της άμυνας του οργανισμού, καθώς και τη γενική ευεξία όλης της οικογένειας. Και βέβαια έχει όλες τις απαραίτητες πιστοποιήσεις, η πιο σημαντική είναι το Ινστιτούτο Φρεζίνιους. Εσύ το έχεις